Περιπλανόμενοι στους δρόμους της Αθήνας, πετύχαμε τον Άβο, που είναι Ισπανός street artist από τη Βαλένθια. Γεια σας, είμαι ο Άβο. Ωραία, και θα μας μιλήσει για τον partner του, το Πίτσι, και για την τέχνη του στο street art. Όλα και τα. Καλά, καλά. Ωραία, θες να μου πεις πώς ξεκίνησε η συνεργασία σου με τον Πίτσι? Όλα ξεκίνησαν το 2007, όταν σε μια τυπική κυριακάτικη μέρα είχαμε μαζευτεί πολλοί street artists να ζωγραφίσουμε κάτι σε κάποιο σημείο της Βαλένθια, ώσπου γνώρισα τον Πίτσι. Από τότε ξεκινήσαμε να έχουμε μια φιλία που κρατάει μέχρι σήμερα και στην πορεία ανακαλύψαμε πως έχουμε πάρα πολλά κοινά σε ό,τι έχει να κάνει με το street art. Έχω παρατηρήσει ότι στα έργα σας χρησιμοποιείτε αρχαία ελληνικά γάλματα. Θες να μου πεις αυτό πώς προέκυψε? Ουσιαστικά αυτό που έγινε ήταν ότι εξελίξαμε την τέχνη την οποία αναπαράγουμε τα τελευταία χρόνια και αποφασίσαμε να αναμίξουμε την κλασική τέχνη με το κλασικό τύπο graffiti που όλοι ξέρουμε. Ουσιαστικά αυτό το κάναμε για να μπορέσουμε να βγάλουμε προς τα έξω μια πολύ καλύτερη εικόνα, το πώς αυτά τα δύο πράγματα μπορούν να αναμειχθούν και να βγει ένα ωραίο αποτέλεσμα και για μας αλλά και για τον κόσμο. Στα περισσότερα γκράφιτι μπορείς να ξεχωρίσεις το στυλ του κάθε καλλιτέχνη. Θες να μας πεις λίγο πώς στα δικά σας δεν ξεχωρίζει? Στην προκειμένη περίπτωση η μίξη των δυο μας δεν είναι για να δώσουμε σημασία σε αυτό που κάνει ο καθένας μας, αλλά δίνουμε περισσότερη σημασία στο έργο στο οποίο προσπαθούμε να φτιάξουμε και να δημιουργήσουμε. Στη δική μας την περίπτωση αυτό που γίνεται ότι είμαστε δύο καλλιτέχνες οι οποίοι ζωγραφίζουν το ίδιο έργο τέχνης, και αυτό ίσως που μας χαρακτηρίζει ακόμη περισσότερο είναι ότι δεν θέλουμε να διαφέρουμε ως ξεχωριστοί καλλιτέχνες, απλά μας ενδιαφέρει να αναμίξουμε τα ταλέντα μας ώστε να βγει κάτι κοινό. Ξέρω ότι η τέχνη σας είναι αναγνωρισμένη και στο εξωτερικό. Θες να μου πεις πώς διαχειρίζεστε εσείς όλη τη δημοσιότητα? Βασικά δεν έχουμε αλλάξει κάτι. Διαχειριζόμαστε αυτό τον αντίκτυπο όπως και πριν. Ουσιαστικά αυτό που ίσως να έχει αλλάξει είναι ότι δουλεύουμε περισσότερο από πριν. Αυτό ίσως που επίσης μπορεί να διαφέρει σε σχέση με το πώς λειτουργούσαμε στο παρελθόν είναι ότι προσπαθούμε να αλλάξουμε και λίγο την νοοτροπία μας και την γλώσσα μας. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Χάρηκα που σε γνώρισα. I really nice to meet you. And that's all. Nice to meet you.